Το 1981 ήταν ένα σημαντικό έτος για την Ελλάδα. Είναι η χρονιά που γίνεται επισήμως επαρχία της αναδυόμενης Ευρωπαϊκής Αυτοκρατορίας. Η Αμερικανική Αυτοκρατορία βρίσκεται σε κρίση και ο λαός αποφασίζει ότι αν είναι να ακούει ψέματα, ας τα ακούει καλά και εκλέγει ηθοποιούς στην κυβέρνηση. Η Ρωσική Λαοκρατορία κάνει αύξηση στους προλετάριους, ένα αλουμινόχαρτο το χρόνο, και οι Κινέζοι ηγέτες προσπαθούν να νικήσουν την Ταϊουάν στην παραγωγή μαϊμούδων. Τα πρώτα χρόνια κατοχής είναι καλά για κατά τους Ευρωπαίους Γρεκούς. Η αύξηση στις εισαγωγές γερμανικών λιμουζίνων και βουλγαρικών συστημάτων τεστοστερονικής εκτόνωσης είναι ενδεικτικά της χρυσής αυτής εποχής. Η αλήθεια είναι πως πραγματικά τα πρώτα χρόνια οι κάτοικοι του τότε ελλαδικού χώρου, δηλαδή η σημερινή έκταση συν τα ήμια, ζουν καλά. Δώσα λεφτά ρε! Ουκ! Πες ρε σκύλε τα λεφτά! Δεν έχω μία ρε παιδιά! Να το σκοτώσω δεν γλιτώνει τελικά! Κράτα τρία μου σπιτά και βάλτα μες στον κουμπαρά. Πέτα την ψαροβαρκά και λαπάρε που σκοτά δεν θα πεθάνουμε βακάρι. Τρόπι! Κι εγώ τι θα πω στην εφορία! Ουκ! Αν λάβεις παραδομή έχοντος. Οι Ευρωπαίοι δεν αντιμετωπίζονται ως κατακτητές. Γίνονται ακόμα και γάμοι μεταξύ Ελλήνων και Ευρωπαίων. Βέβαια από την άλλη, το εκπαιδευτικό σύστημα νοσεί, το ασφαλιστικό βουλιάζει, τα σκάνδαλα διαδέχονται το ένα το άλλο και οι κατακτητές κλείνουν τα μάτια και ανοίγουν τα πορτοφόλια. Το μόνο που πηγαίνει πραγματικά καλά είναι ο τουρισμός και οι ταβέρνες. Το καλό που σου θέλω, Μένιπε. Απλά κάνεις λίγο το καραγκιόζι με τη φθανέλα, σκάνε 2-3 πελάτες, τρώνε τα αμνοερήφια, χαίρεται ο αφεντικάριος και σε χαρτζηλικώνει. Απλά και εξάστερα. Ναι, οκ. Μόνο που... Να τα λέμε τα πράγματα όπως είναι. Ο Καραγκιόζης δεν φοράει φουστανέλα. Ο Μπαρμπαγιώργος είναι που... Ερμή, ηρέμησε αγόρι μου. Θα σου ανέβει πάλι πίεση. Μένιπε, με τις σούβλες που κυκλοφορούν εδώ γύρω, στη θέση σου θα πρόσεχα. Όσο περνάει η ώρα, σε βλέπω όλο και πιο Θανάσιο Διάκο! Εντάξει, αλλά και εσύ πρόσεχε λίγο με το πίτσι της φωνής σου, γιατί τα αυτιά μου δουλεύουν μια χαρά. Και όσο περνάει η ώρα, σε ακούω όλο και πιο μπουμπουλίνα. Θα το σκοτώσω. Δεν υπάρχει περίπτωση. Θα το σκοτώσω και μετά θα το κόψω κομματάκια και μετά θα κόψω κομματάκια σε πιο μικρά κομματάκια και μετά θα πάρω τα μικρά κομματάκια και θα βάλω στο μούλτι και θα τα κάνω πελτέ και μετά θα βάλω και λίγο βαλίγια και θα τα βάλω στο φούρνο για 205 βαθμούς για όσες ώρες χρειάζεται μέχρι να καούν. Κι ας με κόψει και ο σκαρμούτσος και μετά θα το μπουκώσω όλο. Κάτι τέτοια λες και μετά αναρωτιέσαι γιατί σε κοροϊδεύουμε. Και μετά θα το φάω με τεράστιες σκοταστικές μπουκές. Τώρα το βελτίωσες. Καλά, αλλά πρόσεχε γιατί μετά θα σου ανέβει και η χολυστερίνη. Εντάξει, έλα. Για ρίξε καμιά γύρα να σε δούμε. Σολιά μου. Stay alive, stay alive. Πατήστε τον! Stay alive. Έλα τώρα, αυτό ήταν εύκολο, λίγο δεξιά να κάνω, τον πάταγε. Stay alive. Stay alive. Αν συνεχίσει, θα με πιάσει πυρετός. Κι ας μην είναι Σαββατόβραδο. Είναι αυτό ρε μαλακοτραβόλτα, εβδομάδα ρετρό στα βλάχικα. Λοιπόν, stop, τέλος. Χρειαζόμαστε κάτι πιο σύγχρονο. Ευτυχώς που ο Μάικλ Τζάκσον πέθανε και δεν είναι εδώ για να τον δει. Έλα, θα μου πεις επιτέλους τι έχει γίνει με τον Μάικλ Τζάκσον, σε παρακαλώ. Ξέχνα το. Έχω βγει στη σύνταξη. Stop in the name of love before you break my balls. Να σου πω κάτι. Πάλι μπερδεμένο είναι. Γιατί τώρα? Δεν έπρεπε να λέει in the name of love. Έπρεπε να λέει in the name of βλάχικα. Μη λες βλακίες, Χάρη. Δεν γίνεται να κατέβεις γλώσσες στη συκογραφία. Ωραία. Πώς είναι το βλάχικα στα αγγλικά? Ξέρω εγώ. Village people. Stop in the name of βλάχικα. Α, βλάχικες. Να σε στεγνώσω. Πιστεύω τώρα με τον ελληνικό στίχο θα κάνουμε δουλειά. Για να δούμε. Stop! Me
εκεί. Δες, να, έχουμε τα πιο φθηνά. Πάρτε ό,τι θέλετε, αρκεί να μην μας πειράξετε. Παιδιά, ο καλύτερος δρόμος για τα πράγματα είναι ο πιο απλός. Δεν χρειάζεται υπερπαραγωγές. Έλα ρε Μένιμπε, κάνε εκεί πέρα μια έτσι με την κλίτσα να μπαρκάρει ένα αυτοκίνητο. Πρόσεχε ρε κοπέλι με το ματσούκι. Θα φας κανέναν άνθρωπο και θα τρέχομαι ωραίε. Πάρ' το τούτο από εδώ. Άντε, για δε με αβατζένει άλλη βαριοκαρδιστή ωραίε. Πάρτον. Στεναχώρια ωραίε. Δεν αντέχω άλλη στεναχώρια. Κύριε μου, άντε στο πόσο θα σκάσουμε να τα βγάλουμε κανένα φράγκο. Αυτό το πεζοδρόμιο το δουλεύουμε εμείς παρακαλώ. Ας τον Ερμή να καθαρίσει εδώ πέρα. Ξέρει αυτός από πεζοδρόμια. Το άκουσα! Εννοώ επειδή πηγαίνω φέρνεις πολλά γράμματα, μωρέ. Το πάει το γράμμα, Εσείς κύριε τι ανακατεύεστε τώρα, γνωριζόμαστε. Σας έχω φέρει εγώ κανένα γράμμα εσάς. Μωρέ, έτσι όπως πας θα το φέρεις το γράμμα. Ερμή, μήπως το πήγαινες τίποτα γράμματα στις κατσίκες. Σκασμός εσύ. Μωρέ, να ζήσει το παιδί. Τον κόσμο να κυριέψει. Μα για να βρει εδώ παρά θα πρέπει να τον κλέψει. Γεια σου ρε Χαϊκού Χέρμαν. Σκάσε ρε Μένιπε. Γιατί κύριος τα λέτε αυτά. Εμείς τα συμφωνήσαμε με το μαγαζά τώρα. Επίσης ένα μεγάλο θέμα ήταν οι μαγαζοτζαμπάσιδες. Οι ελευθερίες που απολάμβαναν μέσα στην καινούργια αυτή κατάσταση τους έκαναν με το πέρασμα του χρόνου όλο και πιο άπλιστους. Στην αρχή έπρεπε απλώς να πληρώνουν το φόρο στον κατακτητή και με την άδειά του κοστολογούσαν κατά βούληση. Έτσι περάσαμε από την προηγούμενη μορφή αριστοκρατίας σε μια νέα εποχή όπου οι μαγαζοτζαμπάσιδες στην ουσία ασκούσαν την εξουσία, αρκεί να έδιναν το ανάλογο ποσό στον βουλευτοπασά της περιοχής τους. Κοίτα κοπέλι, και εμείς τα μιλήσαμε και τα συμφωνήσαμε ωραία. Αλλά όταν ήρθε η ώρα να πληρώσει μας τα γύρισε. Άρχισε τον άλλο μήνα και η τιμή του πετρελαίου ανέβηκε και θα σου δώσω αλλά χωρίς το ίκα και τέτοια. Ναι, αλλά δεν μπορεί. Σίγουρα έχετε κάποιον να μιλήσει για λογαριασμό σας. Κάπως να πολεμήσει για τα δικαιώματά σας. Δεν υπάρχει κάτι ρε παιδιά. Κάποιοι από εμάς ήδη φύγανε για τα βουνά. Εκεί έχει κυνήγι κι όλο και κάτι θα βρεθεί να κλέψεις μωρέ. Και οι άντρες των μαγαζοτζαμπάσιδων δεν ανεβαίνουν έτσι πάνω. Ναι, αλλά έτσι δεν θα δούμε προκοπή. Κάτι πρέπει να γίνει. Να οργανωθούμε, να οργανωθούμε! Ναι, γιατί τόσα χρόνια όλο τρως και πίνεις και τώρα ζητάς και τα ρέστα. Τι? Τίποτα, μετράω πιέτες. Είπε τρως, ζητάς, τρως. Χάρη! Θα λέω τι θέλω και μη με λες Χάρη! Να μη σε λέω Χάρη, πώς να σε λέω. Πάρη, πόρη, φόρη, όρη. Σόρια όρη, πάλι για Άρη και Χάρη μιλάμε. Θα σε σκοτώσει! Μένει πελάδο. Πάμε να υπογράψουμε γιατί με τα λόγια δεν βγάζουμε άκρη. Πήγαινε κοπέλι, αλλά πρόσεχε, πρόσεχε ωραία, γιατί έχει και έναν γεσενίτσαρο μαζί του. Οι γεσενίτσαροι ήταν αρχικά απλοί Έλληνες εργαζόμενοι που είχαν τη δυνατότητα να μιλάνε με τους μαγαζοτζαμπάσιδες και τους βουλευτοπασάδες, αλλά στην πορεία αλλάξανε στρατόπεδο. Κάποιες φορές αλλαξοπιστούσαν κιόλας και δεν ήταν λίγοι εκείνοι που κέρδισαν την εμπιστοσύνη των βουλευτοπασάδων και βρέθηκαν με πλούτη και μεγάλη δύναμη. Κάποιοι μάλιστα, παρότι το βουλευτοπασαδηλίκι πέρναγε περίπου όπως και στις μέρες μας από πατέρα σε γιο, κατάφεραν να αποκτήσουν ακόμα και αυτό το ίδιο το αξίωμα. Κύριε Μαυροπιτοχάλη, θέλουμε να βάλουμε τη συμφωνία μας σε χαρτί. Αυτό σου κάνει? Εγώ να το πάρω αυτό. Γιατί 2 ώρες θα κρατάω. Δεν είναι και εύκολο το βάλε βγάλε το κολάν. Ώστε έτσι λοιπόν, Αφού θέλετε πόλεμο, θα τον έχετε. Και τι θα κάνετε ρε? Θα απεργήσουμε. Το εγκρίνεις?
Κοιτάξτε κύριοι. Θα πρέπει να συνεδριάσει η Ολομέλεια της Γραμματείας Συντονιστικού Οργάνου της περιοχής, να στείλει μια λίστα με το αίτημα για απεργία στο Γενικό Συμβούλιο, το οποίο θα πρέπει να πιστοποιήσει το δίκαιο των αιτημάτων και να προωθήσει στην Ελεγκτική Επιτροπή τριπλότυπη εγκεκριμένη δήλωση του εργοδότη, ώστε να αποφασιστεί εάν και εφόσον θα προσβληθεί η Κεντρική Ευρωπαϊκή Διοίκηση, ώστε εάν προσαρτηθεί στο καλεντάρι του Συμβουλίου της Επικρατείας, όπου σίγουρα θα προσφύγει ο εργοδότης, να θεωρηθεί η απεργία παράνομη και καταχρηστική. Τι είναι αυτή, ρε! Εντάξει, εσείς τα είπατε. Το κολόχαρτο να το πάρω. Γιατί σε λίγο θα τη χέσω τη φουστάνελα. Εσύ τη φουστανέλα και αυτή τα δικαιώματά σου. Όπα! Ρε γλέντια! Γεια σας κύριες και κύριοι! Η απόψινή μας απεργία έχει τίτλο «Στου κουφού την πόρτα». Δεν υπάρχω γιατί απεργούμε. Μόλις μας προσλάβανε. Γιατί παιδί μου, σε αυτόν εδώ τον τόπο, ό,τι δηλώσεις είσαι. Και άμα φανείς κότσος από την αρχή... Εντάξει, τα εκανόνισα. Βρε, τι εκανόνισες ρε Έρμε, χατζατζάρ Έρμε. Μη σε κανονίσω εγώ με το κανόνι μου. Τα μιλήσαμε με τον Γεσενίτσαρο και θα τον πάρουμε τον παρά, άμα την σπάσουμε την απεργία. Βρε, θα σου σπάσω εγώ την κεφάλα. Πού θα τη σπάσουμε την απεργία. Ωχ, ματάκια μου. Πάρτουμε Νιπάκο, πάρτουμε το ποτιστήρι. Εδώ. Πάρε για άλλη μία. Βρε καραγιώσο, μην Πάρε για άλλη μία. μένει πες σιγά, θα με τσακίσεις. Πάρε άλλη μία, γιου πέντε. Ωραία, για πες τώρα πώς είναι μαζί μας. Όλοι μωρέ, όλοι. Και εγώ και ο Καμάρης και ο Κολοχαλίτσης και η Μαντώ, οι μαυρογιουροβιζογένους. Μάλιστα, 4 νοματέοι όλοι και όλοι. Δεν πειράζει μεν είπε. Και 300 του Λεωνίδα, 300 ήταν. Και τα βάλανε με 10.000 Πέρσες. Ναι, και πεθάνανε όλοι στο τέλος. Α, ναι, σωστά. Στην Αίγυπτο τόσοι μαζευτήκανε. Δεν μπορεί εμείς να είμαστε μόνο 4. Στην Αιγύπτο ενωθήκανε όλοι μαζί. Εμείς εδώ απεργούμε μόνο για τα δικά μας δικαιώματα. Όλων των άλλων οι απεργίες μας ξεβολεύουν. Απροειδοποιητή απεργία άρχισε σήμερα. Περίπε! Μας έχεις τις ειδήσεις! Κοίτα, λέει για την απεργία μας, έχει παραλύσει τη χώρα. Αν συνεχίσουμε να απεργούμε θα μας επιστρατεύσουν. Ο λαός λέει δεν το ανέχεται άλλο. Επίσης λέει είμαστε φρικαλαίοι ψυχοτικοί τύποι που γουστάρουμε να ταλαιπωρούμε κόσμο. Και βασικά γι' αυτό κάνουμε την απεργία, όχι για να πληρωθούμε. Οι άλλοι πώς είναι? Είναι ο Μαγαζοτζαμπάσης με τους 3 γιους και τη μια του κόρη. Καλή. Καλή, αλλά τι τα θες, λογοδοσμένη. Αν κρίνουμε από τη βαρύτητα του λόγου του Μαυροπιτοχάλη, δεν λέγει τίποτα αυτό. Μεριπέ, κοίτα, εγώ μαζί σου είμαι. Το σωστό να λέγεται, αλλά ας πούμε λίγο στο ψητό. Τι θα κάνουμε, πώς θα τους πείσουμε να σε πληρώσουν τα σίγουρα? Θα κλείσουμε το δρόμο.